Γεια σας κυρίες και κύριοι. Είναι χαρά μας που βρισκόμαστε εδώ να συνεχίσουμε τη συζήτησή μας. Είμαστε λοιπόν ξανά μαζί εδώ για έναν ακόμη πολιτικό μαραθώνιο. Οι ώρες μετάδοσης του πολιτικού μαραθωνίου στο Έξτρα είναι 12.30 με 2.30 κάθε Σάββατο βράδυ και 6.30 με 7.30 Δευτέρα το πρωί. Να το κοινολογήσετε και στους φίλους σας, λοιπόν, οι ώρες μετάδοσης του πολιτικού μαραθωνίου στο Έξτρα είναι 12.30 με 2.30 Σάββατο βράδυ και 6.30 με 7.30 Δευτέρα πρωί. Να σας ευχαριστήσουμε όλους για τη στήριξη που μας παρέχετε. Όλους και όλες που μας ψηφίσατε στις ευρωεκλογές της 25ης Μαΐου και εσείς ακόμη που δεν μας ψηφίσατε, έχουμε τονίσει ότι σύντομα θα αντιληφθείτε το λάθος σας και θα καταλάβετε ότι θα ήταν διαφορετική η εικόνα της χώρας σήμερα αν υπήρχε έστω ένας ή δύο ευρωβουλευτές στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο της Ένωσης Κεντρών, όπως σας είχαμε ζητήσει. Είναι πολλά τα σχόλια και τα μηνύματα που μας έχετε στείλει. Όσα εξ αυτών μπορέσουμε θα δώσουμε τη γνώμη μας. Είναι εδώ και η κυρία Αρχοντούλη. Ευχαριστώ η Άννα που είναι εκπαιδευτικός. Ευχαριστώ πολύ κύριε Μας είχατε πει, νομίζω έχετε ξαναεμφανιστεί μετά τις εκλογές. Ναι, μία φορά και είχα κάνει κάποια σχόλια. Τώρα από εκεί και πέρα θα ήθελα να τοποθετηθώ σε κάτι άλλο που άκουγα την εκπομπή, κάποια μηνύματα δηλαδή που έχουν έρθει και θα τα πούμε μετά, που είχατε διαβάσει κι εσείς με κάποιον τηλεθεατή ο οποίος πρότεινε στο κόμμα και σε εσάς να συνεργαστούμε με τον ΣΥΡΙΖΑ. Και ναι, γνώμη. Και πάνω σε αυτό ήθελα να πω ότι όπως είπατε και εσείς δεν έχουμε αντίρρηση να συνεργαστούμε με κάποιους, αρκεί όμως να είναι καινούργια πρόσωπα, άφθαρτα, να μην είναι, να έχουν κάτι να δώσουν, να μην είναι με το παλιό κατιστημένο, με τις παλιές νοοτροπίες και να δώσουμε κάτι καινούριο. Γιατί ξέρετε κάτι, όσο στίβεις μια λεμονόκοπα, όσο και να τη στύψεις, μετά πλέον αυτή δεν έχει να σου δώσει τίποτα. Το ίδιο πράγμα γίνεται και στις περιπτώσεις αυτές. Είναι όλοι μέσα, γιατί στο ΣΥΡΙΖΑ έχουν πάει όλοι από άλλα κόμματα, έχει νοθευτεί και αυτό. Επίσης έχω να πω, με θλίβει αφάνταστα, το φαινόμενο, γιατί περί φαινομένου τώρα πρόκειται, η εξέλιξη του κόμματος της Δημάρ. Αυτό το κόμμα αλλιώς ξεκίνησε, αλλού κατέληξε, στην πορεία έκανε σκαμπανεβάσματα, άλλοτε στήριξε τα μνημόνια, μετά σηκώθηκε, έφυγε, έδειξε και αυτό αφαιρέγγιο και με λυπεί αφάνταστα αυτή η στάση. Αφαιρέγγιο, ναι. Αφαιρέγγιο. Άκουσα αφαιρέγγιο. Όχι, αφαιρέγγιο. Και με λυπεί η στάση που κρατάει αυτή τη στιγμή και όλα όσα γίνονται σε αυτό, διότι δεν μπορεί να πείσει πλέον κανέναν. Και λέγονται κάποια πράγματα ότι πιθανόν κάποιοι να πάνε με το ΣΥΡΙΖΑ και κάποιοι με το ΠΑΣΟΚ. Οπότε αυτό και μόνο δείχνει ότι
αυτά τα κόμματα δεν έχουν τελικά δική τους ιδεολογία, διότι όταν λες, τοποθετείσαι σε μία πολιτική άποψη, έχεις τη γνώμη σου, έχεις την ιδεολογία σου και μετά την προδίδεις και πας όπου φυσάει ο άνεμος, απλώς και μόνο. Εγώ μου δίνεται, κύριε Πρόεδρε, η εντύπωση ότι όλα αυτά γίνονται για να βρίσκονται κάποιοι στην εξουσία. Αυτό βγαίνει το συμπέρασμα. Τι και για να μην... δεν προδώσανε τίποτα. Κοιτάξτε να δείτε. Αυτοί όταν ελπίζανε ότι μπορούσε να υπάρχουν. Να υπάρχουν, εντάξει. Στο χώρο την ιδεολογία τους, λέω, προδίδουν έτσι. Κοιτάξτε, αυτοί, σας λέγω, ελπίσανε ο Κουβέλης ότι μπορούσε να σχηματιστεί κόμμα ανάμεσα στο Πασόκ και στο ΣΥΡΙΖΑ. Και ενώ ξεκινήσανε με 1-4, καταλήξανε με 1. Αυτό τι σημαίνει? Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν στέκομαι στις αρχές μου και πάω εκεί που με πάει ο άνεμος. Πώς είναι δυνατόν? Κακώς είχαν θεωρήσει. Κακή εκτίμηση θέλετε να πείτε? Είχαν κάνει κακή εκτίμηση ότι μπορεί να υπάρξει παράταξη μεταξύ του Πασόκ και του ΣΥΡΙΖΑ, ενώ απεδείχθη ότι δεν μπορεί να υπάρξει. Γιατί με την πόλωση την εξοντώνουν. Δηλαδή έβαλε το Πασόκ σύνθημα ότι αν δεν μας ψηφίσετε θα πέσει η κυβέρνηση. Ο ΣΥΡΙΖΑ έβαλε σύνθημα ελάτε όλοι με σε εμάς για να ρίξουμε την κυβέρνηση. Οπότε αυτοί συνεθλίβησαν. Αυτό όμως τι σημαίνει? Ότι δεν έχω σταθερή άποψη. Πώς η Ένωση Κεντρών έχει σταθερές απόψεις, κύριε Πρόεδρε? Θα μου πείτε ότι είμαστε απ' έξω. Δεν συνεθλίβει και η Ένωση Κεντρών. Συνεθλίβει γιατί κάποια... Γιατί συνεθλίβει η λογική. Ναι. Τορπιλίστηκε σε αυτές τις εκλογές η λογική. Η Ένωση Κεντρών είναι κεντρό κόμμα. Άρα θεωρητικά είναι μεταξύ δεξιάς και αριστεράς. Έτσι είναι η Ένωση Κεντρών. Όταν λέμε κεντρό ένα κόμμα, εννοούμε μεταξύ δεξιάς και αριστεράς. Η δεξιά έλεγε ψηφίστε εμάς γιατί αλλιώς ο τόπος πάει σε αστάθεια. Η δε αριστερά έλεγε ψηφίστε εμάς για να διώξουμε την κυβέρνηση. Και έτσι η Ένωση Κεντρών μπορούσε να πάρει ένα 3-4, περιορίστηκε στο 1. Πιστεύω κάτι ανάλογο έπαθε και η Δημάρχου. Δεν είναι ότι προδώσανε τίποτα. Ο λαός επολώθηκε κάτω από τα ΜΜΕ, την πλήση εγκεφάλου. Πολώνεται ο κόσμος. Μην ρίχνουμε τώρα στον Κουβέλη. Όχι, δεν ρίχνω προς Θεού. Την προδοσία. Τι πρόδωσε ο Κουβέλης? Θέλω να πω ότι Κουβέλης δεν στάθηκε στο ύψος που έπρεπε να σταθεί το κόμμα του και στήριξε κάποια κυβέρνηση. Που πήγε με το μνημόνιο. Ναι, που πήγε, ναι. Αυτό. Εντάξει, αλλά θα σου πει και αυτός ότι το έκανα για τον τόπο. Για να βρεθεί λύση. Αν η χώρα εκείνη την ώρα ο Κουβέλης θα είχε ως δικαιολογία το εξής, ότι αν το 2012 που χρειαζόταν ο τόπος κυβέρνηση δεν στήριζα εγώ. Ναι, μα υπάρχει το παράδειγμα του Καρατζαφέρη, είχε προηγούμενο. Δεν σβήνεις όταν κάνεις τέτοια πράγματα. Κάτι. Και το Πασόκ από 48 πήγε 8. Ναι. Γιατί πήγε από 48-8? Γιατί στήριξε μνημόνια. Ναι. Αν δεν στήριζε όμως μνημόνια, τι θα είχε συμβεί? Ξέρετε? Η χώρα θα είχε πτωχεύσει. Για να ξέρουμε δηλαδή και το τι συμβαίνει στη χώρα. Δηλαδή αν οι τρελοί επικρατήσουν, όλοι αυτοί που πρεσβεύουν ότι ή το δικό μας γίνεται ή η χώρα γίνει στάση. Τώρα είναι πιο ωραίο αυτό που γίνεται όμως. Εξίσου άσχημο είναι και αυτό, γιατί ακολουθείτε λάθος πολιτική για να επανέλθει η χώρα. Ακολουθείτε λάθος συνταγή. Αλλά και η άποψη ότι τον Κουβέλη τον συνέφερε να μην μπει στην κυβέρνηση. Τώρα θα είχε το 5%. Στο λόγο υπευθύνος. Και εγώ το πιστεύω αυτό. Και το Πασόκ το συνέφερε να μην συμπράξει με τη Νέα Δημοκρατία, το ξέρετε. Το συνέφερε το Πασόκ. Τώρα θα έχει 20%, 25%. Έτσι είναι, γιατί ο κόσμος οτιδήποτε ταυτίζεται με το μνημόνιο το μισεί. Θεωρεί κρίση ότι οφείλεται στο μνημόνιο. Ο κόσμος έχει λάθος εντύπωση. Νομίζει ότι το μνημόνιο φταίει. Ενώ για την πτώχευση της Ελλάδος τι φταίει? Η πολιτική των τελευταίων 40 ετών που ήταν ρουσφετολογική, που ήταν κακοδιαχείριση, που ήταν να λέμε δεν πρέπει να αναλύσουμε στον κόσμο ποια είναι η αιτία της καταστροφής. Βεβαίως. Το μνημόνιο ήρθε αφού καταστραφήκαμε. Τη στιγμή δεν ήρθε πριν. Δηλαδή, το μνημόνιο δεν το είχαμε το 70, το 80, το 90.
τότε είχαμε ευδαιμονία. Το μνημόνιο ήρθε από το 9 με τον Γιωργάκη Παπανδρέου, από το 2009 και μετά, όταν μας πέταξαν έξω οι αγορές. Λοιπόν, το Πασόκ τότε, βάζοντας τη χώρα στο μνημόνιο, άρχισε να σβήνει, να γκρεμίζεται από πλευράς λαού, γιατί ο λαός το ήθελε για να διορίζεται, το Πασόκ το ήθελε για να αυξάνουν οι μισθοί, οι συντάξεις. Γι' αυτό ψήφιζε ο κόσμος Πασόκ. Τι νομίζετε ότι ψήφιζε? Όταν το Πασόκ πήγε με τη μεριά του μνημονίου, άρχισε να χάνει τον κόσμο. Και ο κόσμος πήγαινε προς το ΣΥΡΙΖΑ. Ο Κουβέλης, λοιπόν, πηγαίνοντας μετά το 2012 και στηρίζοντας την κυβέρνηση, το 5 που είχε έγινε 1. Θα έπρεπε νωρίτερα όταν το θα έπρεπε τι να κάνει κατά εσάς? Να μην μπει. Άμα δεν μπει θα είχε το 5. Κοιτάξτε να δείτε. Αλλά βλέποντας κάποια πράγματα, ναι, άφησε τελευταίες στιγμές να φύγει. Πώς? Τελευταία στιγμή έφεγε. Θα έπρεπε νωρίτερα να αποχωρήσει. Να αποχωρήσει νωρίτερα. Από το ναι. Ναι. Αν αποχωρούσε νωρίτερα. Ναι. Κατά τη γνώμη μου τώρα. Πού ξέρετε εσείς αν δεν υπήρχαν κι άλλοι βουλευτές να έκαναν το ίδιο του Πασόκ και να έπεφτε η κυβέρνηση. Και αν έπεφτε αυτή η κυβέρνηση, ξέρετε εσείς η χώρα σε ποια εικόνα θα είχε φτάσει, σε ποια κατάσταση? Κοιτάξτε να δείτε. Αυτά μόνο ο ιστορικός θα τα αναλύσει μετά από 20 αλλά χρόνια εγώ μου και μετά 30 αφού τελειώσουμε με τα μνημόνια. Κύριε Πρόεδρε, θα σας πω κάτι. Μου δίνεται η εντύπωση ότι δεν μπορεί να εκφέρει κανείς γνώμη και μόνο να μην χάσουμε τη θέση μας. Αυτό έχει σχηματιστεί, τουλάχιστον εμένα. Όχι, σε μένα, όχι, είναι και ένα βαθύτερο δίλημμα. Ακούστε να δείτε. Είναι ένα δίλημμα. Πέστε ότι ήμασταν εμείς η Ένωση Κεντρών στη θέση του. Δεν θα μπορούσα όμως να εκφέρω άποψη. Ακούστε. Δεν θα μπορούσα να πω. Εκφέρεις, δεν ψηφίζω. Πάντως πρέπει να πάρεις μια θέση. Να πάρω μια θέση. Λοιπόν, πέστε ότι είμαστε εμείς η Ένωση Κεντρών στη θέση του Κουβέλη για να εξηγήσουμε στον κόσμο σε τι διαφέρουμε από τον Κουβέλη. Αν ήμασταν εμείς στη θέση του Κουβέλη. Μας διαφέρουν τελείως τα σημεία. Ναι, διαφέρουμε τελείως, αλλά και εμείς δεν θέλουμε η χώρα να πτωχεύσει. Όχι βέβαια. Άρα τι θα κάναμε? Εμείς θα πηγαίναμε στον κύριο Σαμαρά και στον κύριο Βενιζέλο και θα λέγαμε αν όντως τόσο πολύ χρειάζεστε τους 10, 12, 15 βουλευτές της Ένωσης Κεντρών, αλλάχτε πολιτική. Κόφτε διπλές, τριπλές συντάξεις, κόφτε την πολυθεσία, κόφτε τα χρήματα των κομμάτων, να επανέλθουν 12.000 αποσπασμένοι του δημοσίου στις υπηρεσίες όπου οργανικά ανήκουν, να πάψουν να είναι αρκόμιστοι δηλαδή. Σταματήστε να χρηματοδοτείτε τις ΜΚΟ. Θα βάζαμε κάποιους όρους. Εάν οι όροι αυτοί τύχαναν αποδοχής, έχει καλό. Θα λέγαμε στηρίζουμε την κυβέρνηση. Του Κουβέλη το λάθος ποιο είναι? Ότι πήγε σαν πρόβατο. Δηλαδή δεν έθεσε όρους, δεν δηλαδή έθεσε κανέναν όρο και ήλπιζε ότι αυτό εννοούσα, ότι πρόδωσε. Καταλάβατε τι εννοούσα τώρα εγώ? Αυτό εννοούσα. Ότι δηλαδή πρόδωσε. Δηλαδή τις ιδέες. Πρόδωσε διότι δεν επέμεινε. Φέρθηκε βλακωδός και δεν έθεσε. Με σθένος να θέσει τις τέχνες. Όχι, ίσως δεν ήθελε όμως αυτά που θέλουμε εμείς. Γιατί και αυτός παίρνει λεφτά από το κράτος. Και αυτός έχει αποσπασμένους, η Δημοκρατική Αριστερά έχει αποσπασμένους στα γραφεία της. Οπότε μπορεί τις προτάσεις του Λεβέντη ούτε και ο ίδιος να μην τις ήθελε. Οπότε προτίμησε τον τρόπο που πήγαινε ο Σαμαράς και ο Βενιζέλος να ακολουθηθεί. Προτίμησε αυτό. Δεν το ξέρουμε βέβαια τώρα. Χωρίς δεν πρόβλεψε όμως ότι ο λαός θα φύγει από το κόμμα του. Δεν πρόβλεψε ότι ο λαός μια τέτοια πολιτική αδιέξοδη δεν την ακολουθεί και σε εγκαταλείπει. Αυτό δεν πρόβλεψε. Δεν υπήρχαν και πολλές δυνατότητες. Να πούμε και την αλήθεια. Η δυνατότητα ήταν τότε από το 9 η Ελλάδα να κάνει οικειοθελές μνημόνιο δικό της, χωρίς τον Δελτανιτάς, να κόψει όλα αυτά τις περιττές δαπάνες του δημοσίου, να εξηγιανθεί το ασφαλιστικό σύστημα και οι διπλοσυνταξιούχοι και οι τριπλοσυνταξιούχοι να περιοριστούν σε μία μόνο σύνταξη, οι πολυθεσίτες να περιοριστούν σε μία μόνο δουλειά, οι αργόμισθίες να σταματήσουν
στις ΔΕΚΟ, στους Δήμους, στο δημόσιο, να επέλθει ένα νοικοκύρημα επί του οποίου βάσιμα πιστεύει η Ένωση Κεντρών ότι αν είχαν όλα αυτά γίνει, το έλλειμμα, το ετήσιο θα είχε μηδενιστεί από το 9 αμέσως. Και θα προλαβαίναμε να μέναμε στις αγορές, δεν θα μας απέβαλαν οι αγορές. Και θα περνάγαμε αυτή την κρίση σαν μια απλή γρίπη. Ενώ έτσι την κάναμε καρκίνο, την κρίση, σε όλους τους τομείς της ζωής μας κυριάρχησε ο πανικός και μετά έμενε πια η λύση των δανεικών και του μνημονίου. Λοιπόν, όταν το 2012 έπεσε ο Γιώργος Παπανδρέου και ήρθε ο Σαμαράς, έπρεπε ο Σαμαράς, αν είχε λογική απάνω του, έστω εκ των υστέρων, αυτά που λέει η Ένωση Κεντρών για νοικοκύρημα οικειοθελές και για αφαίρεση προνομίων και παθογενειών και περιττών δαπανών, να το έκανε. Δεν το έκανε, σας λέγω, και συνέχισε την ίδια πολιτική του Γιώργου Παπανδρέου, με δανεικά. Και οι ασωτίες συνεχίζονταν. Ο Κουβέλης, καλή την πίστη, πήγε το 12 μαζί τους. Όταν όμως είδε στις δημοσκοπήσεις ότι από 5 πήγαινε 3, μετά 2,5, μετά 1 και το καθεξής, έφυγε. Αυτή την απόφαση πήρε το κόμμα του. Δεν είναι ότι πρόδωσε τίποτα, απλά... ότι δηλαδή δεν διεκδίκησε, αυτό ήθελα να πω. Μα δεν τα πίστευε, αυτά που... Εγώ είμαι σίγουρος ότι από τον πολιτικό κόσμο σήμερα αυτά που ζητεί η Ένωση Κεντρών δεν τα θέλει κανένα κόμμα. Γιατί όλοι είναι μες στο φαγοπότη. Και ο λαός δεν το ξέρει αυτό. Γι' αυτό δεν μας αφήνει να μιλήσουμε στα κανάλια. Γιατί μιλάμε για την άλλη λύση, τη λύση χωρίς μνημόνια. Τη λύση να νοικοκυριευτεί ο τόπος μόνος του. Αν όμως την ακούσει ο κόσμος ότι υπάρχει τέτοια λύση, θα τους πάρει στο κυνήγι και τον Σαμαρά και τον Βενιζέλο και τον Κουβέλη και τον Τζίπρα και όλους. Πάντως αυτή τη στιγμή γίνεται ένας φαύλος κύκλος. Ένας φαύλος κύκλος, γιατί έχουμε δύο σχολές συγκρόμενες. Έχουμε τη σχολή των δανεικών του Σαμαρά και του Βενιζέλο. Που συνεχίζεται αυτή η ιστορία. Και τη σχολή της ανισορροπίας που εκφράζει ο Τσίπρας. Τι εκφράζει ο Τσίπρας? Ότι μπορούσαμε να μείνουμε στους μισθούς του 2009 στις ασωτίες και να πάμε στην Ευρώπη και να πούμε δεν σας πληρώνουμε κύριοι. Από τα 400 δις που χρωστάμε δεν τα αναγνωρίζουμε. Αυτό είναι ανισορροπία όμως. Δεν είναι λογικά πράγματα. Μπορεί να αρέσουν, ξέρετε, σε κάθε ένα που χρωστάει, αρέσει να του πεις δεν χρωστάς. Έτσι μοιάζει η ελληνική κοινωνία. Να περιμένει τη συγχώρεση από τους δανειστές. Δηλαδή να έρθει εδώ η Μέρκελ και να μας πει πόσα χρωστάτε, 300 τόσα, μετά το PSI τόσα είναι, 330, σας χαρίζουμε τα 100. Άντε. Είσαστε απόγονοι του Σοκράτη, άρα είστε σπουδαίοι τύποι. Έτσι κάπως το περί. Εγώ όταν μιλάω με μέλη του Τσίπρα, αυτή τη λογική εκφράζουν. Ότι είμαστε μύθεοι εμείς οι Έλληνες και πρέπει να μας ταΐζουν οι Ευρωπαίοι. Διότι ο Τσίπρας εδώ βασίζεται στο να γυρίσουμε στους μισθούς του 2009 και όσοι έχουν απολυθεί να επαναπροσληφθούν στο δημόσιο, λέει ο Τσίπρας, και συγχρόνως οι ξένοι να εκβιαστούν να μας χαρίσουν μεγάλο μέρος ή και όλο το χρέος. Αυτό ζητάει ο Τσίπρας. Ακόμα και να γινόταν αυτό και να μας χαρίζανε τη στιγμή που δεν γίνεται μία ανάπτυξη και δεν γίνεται. Και αυτά που λέμε τώρα ότι έχουμε πλέον. Ακούστε να ένα λεπτό. Ακόμη λέτε και να σας τα χαρίσουν. Λέω! Ένα λεπτό. Που δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Τα λεφτά η Ελλάδα. Τα δανεικά τα γυρίζουμε. Αυτά διδάσκουμε κιόλας. 45 με 50% των δανεικών είναι της Μέρκελ. Τα άλλα 50% είναι η Βέλγιο, είναι η Ολλανδία, είναι η Φιλανδία. Το ξέρω κύριε Πρόεδρε. Μπορούν οι κυβερνήσεις να πούν χαρίζουμε. Όχι. Λέω τώρα υποθετικά εγώ χαρακτήρισα ανισορροπία την πολιτική του Τσίπρα. Και γενικά θεωρώ ανισορροπία κάθε πολιτική που βασίζεται
σε ένα μεγαλοειδεασμό ότι είμαστε οι σπουδαίοι Έλληνες και εσείς οι Ευρωπαίοι σκύφτε και χαρίστε μας τα χρέη μας. Αυτό είναι ηλιθιότητα και μεγαλοειδεασμός και τελικά ανισορροπία. Έτσι όπως το αισθάνομαι εγώ, ρε παιδί μου. Εγώ θέλω, η χώρα μου να είναι αξιόχρεη. Τώρα άλλη παράγραφος ότι κατ' εμέ πρέπει να είναι φυλακή ο Σιμίτης, ο Κώστας Καραμαλής, ποιος άλλος ήταν πρωθυπουργός? Σιμίτης, Κώστας Καραμαλής, Γιώργος Παπανδρέου, ακόμη και ο Σαμαράς. Γιατί υπάρχουν ευθύνες που η χώρα πτώχευσε. Δηλαδή αντί να εμείς να κυνηγήσουμε αυτούς που μας πτώχευσαν, τους Έλληνες πρωθυπουργούς που μας πτώχευσαν, καταλογίζουμε ευθύνες στη Μέρκελ. Αυτή είναι η ελληνική τρέλα. Και κάποιοι με κατηγόρησαν εμένα ότι είμαι με τους Γερμανούς. Ακούστε, να ξέρετε κάτι, εγώ μπορεί να έμεινα για ένα διάστημα στη Γερμανία και μπορεί και ο αδερφός μου και η υπόλοιπη οικογένειά μου έχει σπουδάσει στη Γερμανία. Δεν το αμφισβητώ αυτό. Αλλά πιστεύετε ότι εγώ συμπαθώ τους Γερμανούς? Εγώ τους θεωρώ ψυχρούς, τους θεωρώ ότι δεν έχουν φαντασία και σοφία όπως οι μεσογειακοί λαοί, οι υπόλοιποι. Τους θεωρώ ανόητους που το 1900, εκεί στη δεκαετία του 40, επέτρεψαν σε ένα παρανοϊκό το Χίτλερ να αιματοκυλήσει και τη χώρα τους και την Ευρώπη. Δεν είμαι από αυτούς που τους θαυμάζουν, τους Γερμανούς. Να ξέρετε. Δεν έχω κανένα θαυμασμό προς τους Γερμανούς. Εγώ σαν Βασίλης Λεβέντης. Αλλά η χώρα μας έκανε κάποια λάθη στη διαχείριση. Εγώ τα τόνισα από το 90. Εδώ και 25 χρόνια τόνισα ότι με το Ρουσφέτη, με τις συντάξεις τις πρόωρες, με τις μαϊμούς συντάξεις, με τις αναπηρικές συντάξεις τις πρόωρες, με όλα αυτά που συνέβαιναν στον τόπο, ήταν θέμα χρόνου η πτώχευση. Αυτό είχα πει. Και επαληθεύτηκα. Λοιπόν, και φτάσαμε σε ένα φοβερό χρέος. Γιατί είναι υποχρεωμένοι οι ξένοι να μας το χαρίσουν αυτό το χρέος? Για να το καταλάβω. Από πού προκύπτει? Αν είχε φτωχεύσει η Φιλανδία αυτή τη στιγμή και ζητούσε και την είχαν δανείσει, ξέρω εγώ, 100 δις. Και από αυτά τα 100 δις ήταν και 6 δις ελληνικά λεφτά. Εγώ θα υπέγραφα να τις τα χαρίσουμε αν ήμουν πρωθυπουργός? Δεν νομίζω. Και εσείς οι συμπατριώτες μου εδώ, οι Έλληνες, θα λέγατε με μεγάλη ευχαρίστηση ας τις τα χαρίσουμε, ρε παιδί μου, να βοηθήσουμε και ένα κράτος που παραστράτησε, θα το λέγατε? Τώρα τη συζήτηση βέβαια την ξεκινήσαμε από άλλο πράγμα. Τώρα τη συζήτηση την ξεκινήσαμε από το αν ο Κουβέλης έκανε καλά το 2012 που στήριξε την κυβέρνηση. Και λέω, ενδεχομένως που στήριξε μια κυβέρνηση για να μην πτωχεύσουμε ήταν καλό. Αλλά δεν έθεσε τους όρους εκείνους να πει, κύριοι, πριν πάμε για δανεικά, νομίζω πιο σημαντικό είναι να κόψουμε μέσα εδώ τις πατάλες. Δεν το είπε. Ήταν ελαστικός. Όχι μόνο δεν το είπε, δεν το ήθελε. Γιατί και ο Κουβέλης παίρνει κρατική επιχορήγηση και ο Κουβέλης έχει διορίσει το δημόσιο. Και ο Κουβέλης έχει ΜΚΟ, άνθρωποι δικοί του, της Δημάρου έχουν ΜΚΟ και ονομάνε το Υπουργείο Εξωτερικών από το Υπουργείο Πολιτισμού. Δηλαδή και η Δημοκρατική Αριστερά είναι μέσα στο φαγοπότη. Ο Μαλέλης, που είναι Γενικός Διευθυντής των Επιχειρήσεων Βαρδινογιάννη, είναι στο κόμμα του Κουβέλη. Ναι. Ο άλλος, ο Κακουλίδης, είναι σε εταιρεία πολυεθνική που δίνει χρήμα στις τηλεοράσεις για διαφημιστική πίτα. Δεν είναι του Κουβέλη το κόμμα αριστερό, κατ' όνομα είναι αριστερό. Μέσα στα συμφέροντα ήταν και το κόμμα του Κουβέλη. Γι' αυτό και ενώ κάναμε μια μικρή συζήτηση στη Θεσσαλονίκη πριν ένα χρόνο, κάναμε μια μικρή συζήτηση για ενδεχόμενο συνεργασίας, βρεθήκαμε μαζί στη Διεθνή Έκθεση, και ενώ μου έδωσε το τηλέφωνο του και τα πάντα, εγώ δεν συνέχισα. Γιατί αισθανόμουν να λέω, πέστε ότι
κλείνουμε ένα ραντεβού και ότι μου ζητεί να συμπορευτούμε. Εγώ αμέσως θα του έλεγα να συμπορευτούμε σε ποια βάση. Η Ένωση Κεντρών θέλει να σταματήσουν τα χρήματα των κομμάτων, να σταματήσουν τα χρήματα προς τις ΜΚΟ, οι αποσπασμένοι να γυρίσουν στις υπηρεσίες που οργανικά ανήκουν, οι αργομιστίες να σταματήσουν, οι διπλές και τριπλές συντάξεις να σταματήσουν. Ο Κουβέλης δεν πιστεύω να συμφωνούσε με όλα αυτά. Διότι πολλοί των οπαδών του είναι βολεμένοι, είναι του βολεμένου κομματιού, του πελατειακού. Άρα δεν θα αυτοκτονούσε πολιτικά ο κύριος Κουβέλης για να κάνει συνεργασία με τον Λεβέντη, γιατί αυτοί που τον ακολουθούν, επαναλαμβάνω, εκ το πλείστον είναι βολεμένοι. Γι' αυτό δεν ανταποκρίθηκα, δεν το έχω πει δημοσίως, αλλά στη Θεσσαλονίκη, στη διεθνή έκθεση που είχαμε σχεδόν από κοινού ένας μετά τον άλλο συνέντευξη τύπου, στη διεθνή έκθεση Θεσσαλονίκης πέρυσι, ανταλλάξαμε τηλέφωνα και είπαμε να γίνει συνάντηση. Προφανώς με σκοπό την προσέγγιση. Η συνάντηση, δεν είναι συνάντηση. Μήπως ήταν όμως λάθος, κύριε Πρόεδρε, αυτό και θα έπρεπε να το τολμούσατε. Ναι. Σας λέω, εγώ δεν προχώρησα σε κινήσεις περαιτέρω, γιατί έκατσα και σκέφτηκα τι θα συνέβαινε αμέσως μετά. Ο Κουβέλης ήταν ένα κόμμα που είχε βολεμένους ψηφοφόρους. Η Ένωση Κεντρών είχε έτοιμα την κάθαρση και την εξυγίανση. Οπότε θα τον έφερνα σε δύσκολη θέση. Ή θα αποδεικνυόταν μάταιη η συνάντησή μας. Δεν πειράζει. Εντάξει, εγώ επειδή έχω πολιτικό ένστικτο. Ναι, αλλά θα προσπαθούσατε όμως. Έχω πολιτικό ένστικτο, δηλαδή νομίζετε λίγοι. Όχι, αλλά θα γινόταν. Πλησιάσει και από το Πασόκ, για τη Νέα Δημοκρατία, για συνεργασία. Όχι, το ξέρω, εντάξει, εις τη Νέα Δημοκρατία έχω μία αντίρρηση. Γενικά με τη συντηρητική τακτική της και τη πολιτική της. Πιστεύω ότι είναι κόμμα που υπηρετεί την ολιγαρχία. Είναι άποψή μου αυτή. Δηλαδή για να συνενωθεί η Ένωση Κεντρών με τη Νέα Δημοκρατία είναι μέγα το χάσμα. Πρέπει να κάνει μεγάλες υποχωρήσεις η Νέα Δημοκρατία. Και γιατί να τις κάνει, για να πάρει του Λεβέντη το 1%? Δεν καταλαβαίνω. Ίσως όμως θα τη συνέφερε να σοβαρευτεί η Νέα Δημοκρατία, να γίνει υγιές κόμμα. Γιατί καμιά φορά κάνουμε μια συνεργασία όχι για να πάρουμε το ποσοστό του άλλου, αλλά για να πάρουμε από τον άλλον ό,τι θετικό κομίζει. Είναι πολύ πιο σημαντικό. Και ίσως η Νέα Δημοκρατία να ήταν πολύ πιο σοβαρό και υπεύθυνο κόμμα τώρα. Δεν, εν πάση περιπτώσει, βλέποντας το χάσμα με τη δεξιά, πολλές φορές έχω συζητήσει με ανώτατα στελέχη της, αλλά σε βάση σαν να είμαστε σε ένα σαλόνι και ανταλλάσσουμε απόψεις. Δεν έχουμε ποτέ συζητήσει με σκοπό την οποιαδήποτε συνεργασία, γιατί βλέπουν και αυτοί και εγώ και εμείς στην Ένωση Κεντρών το χάσμα μας χωρίζει. Με το Πασόκ, όταν μου προτάθηκε το θέμα της ελιάς, απάντησα ότι εγώ είμαι σύμφωνος υπό δύο όρους. Πρώτον, να μετέχει και το ΣΥΡΙΖΑ, αφού λέμε κεντροαριστερά, να μετέχει και το ΣΥΡΙΖΑ. Πρώτον. Και δεύτερον, όσοι είναι πάνω από 15 χρόνια βουλευτές, να παραμερίσουν, όχι να φύγουν από το κόμμα, να μείνουν ως μέλη. Υπέρ μιας νεότερης γενιάς ανθρώπων που τόση ανάγκη έχει η χώρα. Αυτό. Όταν τα ακούσανε αυτοί αυτά, μου λένε, μα ο Βενιζέλος έχει υπερβεί τα 20 χρόνια στη Βουλή. Να μην είναι ο Βενιζέλος υποψήφιος, να μην είναι πώς μου τον είπαν, ο Συφουνάκης υποψήφιος, να μην είναι ο Ρέπας υποψήφιος. Το θεωρούν υποτιμητικό. Ναι, θεωρούν την πρότασή μου να παραμείνουν σαν ένα πολιτικό κεφάλαιο, αλλά όχι στην κεντρική πολιτική σκηνή, το θεωρούν ότι είναι εξόντωσή τους. Ότι είναι δηλαδή πρόταση θανάτωσής τους. Έτσι το είδαν και πάλι και εκεί δεν προχώρησε τίποτα. Με το ΣΥΡΙΖΑ
έκανε και ο κύριος την προηγούμενη εβδομάδα την πρόταση. Με το ΣΥΡΙΖΑ όμως έχω άλλου είδους πάλι διαφωνίες. Ποιες διαφωνίες έχω? Τις εξής διαφωνίες. Ότι αυτοί δεν έχουν πολιτική. Άλλα λένε το πρωί, άλλα λένε το βράδυ. Η μισή είναι με το ευρώ, η μισή κατά του ευρώ. Ενώ γνωρίζουν ότι η Ελλάδα έχει παραιτηθεί από τις γερμανικές αποζημιώσεις από το 1960, αφήνουν το Γλέζο να λέει, να μην τα χαρακτηρίσω τώρα τι λέει, ότι θα φέρει ένα 3 θα διεκδικήσει ευρώ. Αφήνουν ένα γέρο άνθρωπο 94. Νομίζω ότι γελιοποιούμε. Ναι, γελιοποιούμεθα και βαφκαλίζεται και ο κόσμος με όνειρα. Λοιπόν, όλα αυτά συνθέτουν μια πολιτική ανισορροπίας με την οποία πολιτική, ενώ θα είχαμε συμφέρον αυτή τη στιγμή. Εγώ πιστεύω ότι αν στο ΣΥΡΙΖΑ η Ένωση Κεντρών έβαζε 5-10 υποψηφίους, 2-3 θα εκλεγόντουσαν βουλευτές. Δηλαδή, από πολιτικής απόψεως θα είχαμε κάθε συμφέρον να συνταυτιστούμε με το ΣΥΡΙΖΑ σε αυτή τη στιγμή. Γιατί είναι η στιγμή που υποτίθεται ότι πάει προς τα πάνω ο ΣΥΡΙΖΑ. Πολιτικά λοιπόν θα είχαμε ωφέλεια. Αλλά η συνείδησή μου δεν μου επιτρέπει με κόμμα του οποίου τις εν γέννη θέσεις θεωρώ ανισόρροπες και άστατες και επικίνδυνες για τη χώρα, να πάω να ενωθώ μόνο και μόνο για να εκλεγούμε. Αυτό ακριβώς. Ναι, αυτό δεν είναι. Είναι όντως δύσκολη η κατάσταση. Είναι δύσκολη η κατάσταση. Ενώ έχουμε κάθε θέληση να συνεργαστούμε, ενώ δηλαδή έχουμε κάθε διάθεση και είμαστε έτοιμοι να κάνουμε κάθε θυσία για να συνεργαστούμε με άλλους κομματικούς σχηματισμούς προκειμένου γιατί το απαιτούν και οι περιστάσεις να συνεργαστούμε. Και το λέει και ο κόσμος το προτείνει. Άρα αφού το προτείνουν όλοι, εμείς δεν μπορούμε να κάνουμε τους κουφούς εις τέτοιο αίτημα. Ναι. Το πνεύμα είναι διαφορετικό. Όμως ο κόσμος δεν ξέρει ότι μια βαθύτερη προϋπόθεση για να γίνει αυτή η συνεργασία είναι ένα μίνιμουμ ταύτισης. Δηλαδή εγώ για να βρεθώ και σε ένα σπίτι και σε μια συνάντηση και σε μια ομίγυρη που με καλούν πολλές φορές με ανθρώπους, εξετάζω ποιοι είναι. Να μην είναι ούτε ας πούμε αλητεία, ούτε να είναι του υποκόσμου, ούτε να είναι κάποιου επίπεδου να μπορούμε να μιλήσουμε. Και να συνεννοηθούμε και να μην καταλαβαίνει ο καθένας διαφορετικά πράγματα. Λοιπόν, έδαφος συνεννόησης το πρώτο. Ας μην από μια συνάντηση μπορεί να μην βγει να έρθουν όλοι μαζί μας. Δηλαδή πάντα ό,τι συγκεντρώσεις κάνουμε, ό,τι συναντήσεις κάνουμε, δεν το κρύβω, εγώ είμαι ειλικρινής, ο σκοπός είναι να μεταλαμπαδεύσουμε τις θέσεις της Ένωσης Κεντρών. Ας μην είναι λοιπόν βέβαιο ότι θα έρθουν. Ας είναι όμως ανοιχτή η πόρτα. Δεν μπορώ με κλειστές πόρτες να προσέρχομαι, ας πούμε, να χάνω το χρόνο. Ή δεν μπορώ όταν δεν υπάρχει ένα βάθος, ένα έρμα στους λόγους συνεργασίας, εγώ να πω συνεργάζομαι. Δεν μπορώ να το κάνω αυτό. Όπως πήγε ο Μάνος κάποτε, υποψήφιος του Γιώργου Παπανδρέου, από υπουργός του Καραμαλή, πήγε υποψήφιος επικρατείας του Πασόκ. Το ίδιο έκανε και ο Ανδριανόπουλος. Δεν ανήκω στους ανθρώπους που μπορούσα να κάνω κάτι τέτοιο. Να μεταβαίνω τόσο εύκολα από τη Νέα Δημοκρατία στο Πασόκ. Ναι, δεν έχουν καταλάβει. Ναι. Ο κόσμος δεν έχει καταλάβει. Το ήθος το δικό μου δεν επιτρέπει να πηδάω φράκτες κατά αυτόν τον τρόπο. Ναι. Δεν έχει καταλάβει και όλοι λένε, ας πούμε, πηγαίνετε με αυτούς και μετά να μπείτε στη Βουλή και μετά να πείτε. Δεν είναι σωστά. Αυτά δεν είναι. Αυτά δεν τιμά. Ένας ηθικός άνθρωπος τα κάνει αυτά. Όχι βέβαια, δεν είναι. Και ο κόσμος πρέπει να καταλάβει ότι αυτό και μόνο δεν θα έπρεπε να το ζητά καν. Και η σταθερότητα των απόψεων έχει μεγάλη σημασία για την πρόοδο μιας χώρας. Όταν είσαι σταθερός στις απόψεις σου, τόσο στο εσωτερικό όσο και στο εξωτερικό, όλοι σε σέβονται.
όλοι σε σέβονται. Εδώ έχετε στείλει ένα μήνυμα. Ναι, εγώ έχω στείλει και ναι, να το διαβάσω. Στην εφημερίδα το στείλατε, στην Στην αντιδιαπλοκή. Αν θέλετε διαβάστε το. Κύριε Πρόεδρε, είναι αδιανόητο και λυπηρό συγχρόνως να υπάρχουν σε τούτη τη χώρα το 2014 πολίτες γεμάτοι ανασφάλειες. Με θλίβει αφάνταστα ο πλάγιος τρόπος με τον οποίο σκέπτονται οι Έλληνες πολίτες αυτής της χώρας και το κυριότερο που τον θεωρούν απόλυτα φυσιολογικό. Τον τρόπο αυτό δηλαδή που σκέπτονται. Μάλιστα. Αντίθετα, η διαφθορά και η ανασφάλεια αντίθετα, ανθρώπους τίμιους, ευθύς, ειλικρινείς, να τους θεωρούν χαμένη υπόθεση και είναι τόσο βαθιά ριζωμένη η διαφθορά και η ανασφάλεια που πραγματικά σοκάρει. Το να έχει κανείς προσωπική άποψη, τι το ωραιότερο. Αλλά άποψη μέσα στα πλαίσια του δικαίου, της αξιοκρατίας και της λογικής και τις ανάγκες που προκύπτουν από τις εκάστοτε συγκυρίες της ζωής και όχι της έμονης και μη προοδευτικής ιδέας, μιας ιδέας αναχρονιστικής προσκολλημένης σε νοσηρές καταστάσεις και νοσταλγίες του παρελθόντος. Τις ενοχές τους δε τις εκφράζουν είτε με φωνασκίες, είτε με εκφράσεις του τύπου «καλά τα λέει», και αυτό εννοώ για σας κύριε Πρόεδρε, ότι καλά τα λέει ο κύριος Λεβέντης, αλλά ποιος τον ακούει. Καλά τα λέει, αλλά ποιος τον ακούει, ή τι θα κάνει ένα μικρό κόμμα της Ένωσης Κεντρών που ποτέ δεν βγαίνει. Αυτό το συναντούμε και το ακούμε συχνά και το άκουγα κι εγώ όταν κατέβαινα στον κόσμο και μιλούσα με τους ανθρώπους και εξηγούσα και μπαίναμε έτσι στη συζήτηση. Αλλά σαν αρχή ήταν αυτή η κουβέντα. Το τι θα κάνει και εκείνος, τι μπορεί να κάνει και καλά τα λέει, αλλά ποιος τον ακούει. Και αυτό επιτρέψατε μου λίγο μου δημιουργούσε άσχημα συναισθήματα και δεν μου άρεσε αυτό που ένιωθα. Απαντούμε λοιπόν σε όλους αυτούς. Η Ένωση Κεντρών μπορεί να είναι λόγω του αποκλεισμού της μικρό κόμμα, αλλά είναι πολύ μεγάλο ιδεολογικά και εν πάση περιπτώσει πληρώνει την άγνοια της ουσιαστικής ενημέρωσης των πολιτών. Όλοι οι άλλοι με τους οποίους τους θεωρούν μεγάλους μπορούν να μας πούνε τι προσέφεραν ως τώρα σε αυτή τη χώρα. Όλοι εσείς που θεωρείτε τα μεγάλα κόμματα, τα άλλα κόμματα δηλαδή, που εκλέγονται, που βγαίνουν οι βουλευτές τους και τα θεωρείτε μεγάλα κόμματα, μπορείτε να μας πείτε τι προσέφεραν σε αυτή τη χώρα. Θα σας απαντήσουμε αμέσως. Ας απαριθμίσουμε λοιπόν. Μίση. Και όταν λέω αυτό, μιλάω για όλο το φάσμα της πολιτικής μεταπολίτευσης, κύριε Πρόεδρε. Μίση, διχόνοιες, διαφθορά, σαπίλα, πολίτες που ζητούν αναρρίχηση με ρουσφέτια και διορισμούς. Πολίτες ανασφαλείς, πολίτες αδιάφορους για το κοινωνικό σύνολο και για τα πολιτικά δρόμενα, πολίτες που μόνο όταν φτάσει ο κίνδυνος σε αυτούς, τότε κινητοποιούνται. Θα μπορούσα να γράψω, συνεχίζω κύριε Πρόεδρε, θα μπορούσα να γράψω και άλλα,
που δεν τιμούν πολίτες με τόσο πλούσιο ιστορικό πολιτισμό. Πρέπει κάποτε όλοι μας ανεξαιρέτως να σταθούμε στο ύψος των περιστάσεων και να τραβήξουμε μπροστά στηριζόμενοι στις δικές μας δυνάμεις χωρίς δεκανίκια. Και το λέω αυτό γιατί παντού και στη δουλειά μου ακόμα ζητώ και από τους γονείς των παιδιών να τα αφήνουν να αναπτύσσουν και να έχουν πρωτοβουλίες χωρίς δεκανίκια. Το ίδιο όμως ισχύει και στην πολιτική. Γιατί να στηριζόμαστε και να εξαρτώμαστε από τους ξένους και συνέχεια με τα δανεικά. Συνέχεια να δανειζόμαστε. Και αυτό το πλεόνασμα που λέει με πλεόνασμα και που ελπίζουν οι πολίτες ότι θα έρθουν καλύτερες μέρες, και εγώ θέλω να ελπίσω, γιατί η ελπίδα θα είναι η τελευταία. Όμως έχεις στραγγίξει τον Έλληνα, τον έχεις στύψει τελείως. Ανάπτυξη δεν έχεις. Και για να γίνει ανάπτυξη θα περάσουν πάρα πολλά χρόνια. Κακά τα ψέματα. Και είμαστε μια χώρα η οποία πάμε με ρυθμούς χελώνας σε όλα τα ζητήματα. Επομένως, ποιο πλεόνασμα? Πλεόνασμα είπαμε, το πήραμε, αρχίζουμε και δίνουμε και αρχίζουμε και να λασκάρουμε και να λέμε θα απαλλάξουμε αυτούς, θα κάνουμε τα άλλα, θα πάμε πιο χαλαρά. Από εκεί και πέρα, όταν δεν υπάρχει ανάπτυξη και πας και πιο χαλαρά, θα βρεθείς πάλι, όπως πολύ καλά το είπατε κύριε Πρόεδρε, στα προηγούμενα επίπεδα και σε ελλείμματα περισσότερο από τα προβλεπόμενα. Εδώ ο κύριος Γιάννης, αν ολοκληρώσετε, ναι, ολοκλήρωσα, ρωτάει τι γνώμη έχει ένας κεντρών για την απόφαση του ΣΤΕ, του Συμβουλίου της Επικρατείας, που δικαιώνει τους ένστολους να τους γυρίσουμε κάποιες κρατήσεις που τους είχαν κάνει από το 12 και εντεύθεν. Το ποσό, κύριε Λεβέντη, προϋπολογίζεται σε 500 εκατομμύρια ευρώ ή τη μισό δις ευρώ. Και γεννάται το ερώτημα από πού θα βρεθεί ισοδυνάμως το ποσό αυτό. Εσείς τι άποψη έχετε? Ξέρετε τη συμπάθεια που έχω στους στρατιωτικούς, γιατί έχω και στην οικογένειά μου, είχα μάλλον ένα στενό μου συγγενή που δεν υπάρχει πια στη ζωή και ο οποίος ήταν ταξιέρχος και πέθανε πυροβολικού. Οπότε καταλαβαίνετε ότι έχω μια συμπάθεια. Γενικά προς τους ένστολους, γιατί τους απαγορεύουμε και να δουλέψουν δεύτερη δουλειά. Γενικά στους δημόσιους υπαλλήλους, στους αστυνομικούς, όλους αυτούς, απαγορεύουμε το βράδυ να, δηλαδή, λένε κάποιοι, είναι μια λύση να δουλέψει ένα καφενείο αστυνομικός. Αν συλληφθεί, μπορεί να χάσει τη δουλειά του. Απαγορεύεται όλη αυτή η δικαστική, στρατιωτική, πυροσβέστες, λιμενικοί, αν συλληφθούν να εργάζονται ακόμη και σε δουλειά του αδερφού τους, χάνουν τη δουλειά τους. Αδελφό να έχει ένας αστυνομικός και να έχει επιχείρηση, αν συλληφθεί να εργάζεται στην επιχείρηση του αδερφού του, με μαρτυρίες αυτό και αποδείξεις, χάνει τη δουλειά του. Επομένως, είναι δεδομένη η θέση η δική μου ότι αυτοί οι κλάδοι από τους οποίους τόσα περιμένει η κοινωνία πρέπει να αμείβονται καλά. Και με πόνο είχα δει να κόβεται ένα μέρος του μισθού τους ή της σύνταξής τους. Με πόνο. Γι' αυτό και σας είπα ότι εγώ πριν φτάσουμε, σαν ένας κεντρών εμείς δηλαδή, πριν φτάσουμε στο να κόβουμε μισθούς και συντάξεις ή να πάμε για δανεικά έξω με μνημόνια, εμείς θέλαμε πρώτα να κοπούν οι ασωτείες, να κοπούν οι πολυθεσίες, οι διπλές, τριπλές συντάξεις, τα λεφτά των κομμάτων, τα λεφτά των ΜΚΟ, να κάνουμε δηλαδή οικονομία και μετά να φτάσουμε να κόβουμε.
Το να κόβουμε ήμουνα πολύ επιφυλακτικός. Και μετά αυτούς που έχουν 10 εκατομμύρια εισόδημα. Και να απευθυνθούμε στο μεγάλο πλούτο. Ναι. Πρώτα, όλα εφορία μεγάλου πλούτου, ναι. όσοι έχουν πάνω από 10 εκατομμύρια περιουσία, που είναι 20.000 περιπτώσεις. Μετά να πάμε στα 5 εκατομμύρια περιουσία και άνω, που είναι 86.000 περιπτώσεις. Και από εκεί να ανέβρουμε χρήματα και όχι οριζοντίως από όλους. Και δεν θα φτάναμε σε τέτοια επίπεδα. Επομένως, πόνεσα και πονάω όταν ακολουθείται η πολιτική μειώσεως μισθών και συντάξεων. Και δεν συμφωνώ δηλαδή. Δεν θα ψήφιζα ποτέ στη Βουλή μια τέτοια πολιτική εγώ. Εκτός αν ήταν θέμα ζωής και θανάτου για τη χώρα. Δηλαδή σε περίοδο πολέμου, σε περίοδο που πρέπει να αγοράσουμε φρεγάτες, σε περίοδο που πρέπει να αγοράσουμε κάποια αεροπλάνα αμέσως, για να προασπίσουμε τη χώρα. Μόνο τότε. Και να συμπληρώσω, είναι εσωτερική μας υπόθεση και δεν είναι των ξένων. Και μπορούν να γίνουν αυτά. Και ο θελός με δική μας. Αυτό ακριβώς. Γιατί λέμε οι ξένοι μας επιβάλλουν το ένα, οι ξένοι. Αφής ακολουθήθηκε μια λάθος πολιτική από τον Γιώργο Παπανδρέου και τον Σαμαρά και υπήρξε κόψιμο μισθών και συντάξεων, και κόπησαν σε όλον τον κόσμο αυτά, γιατί δεν κόψαν μόνο στους ένστολους, κόπηκαν και στους απλούς ανθρώπους, συντάξεις, κόπηκε δώρα, κόπηκαν, γενικώς σε όλον τον κόσμο κόπηκαν. Λοιπόν, δεν ξέρω τι να πω. Δεν ξέρω, αν πω, στους δικαστικούς, ξέρετε, τα γυρίσαμε προέτος. Γυρίσαμε πάνω από 100 εκατομμύρια, 150 περίπου εκατομμύρια αναδρομικά. Δηλαδή οι δικαστικοί είχαν βγάλει απόφαση υπέρ τους και επέβαλαν στην κυβέρνηση να πάρουν τα αναδρομικά τους. Τώρα έρχονται και δικαιώνουν τους ένστολους. Δεν ξέρω αν αυτές οι αποφάσεις, να δικαιώνεις ένα κομμάτι της κοινωνίας εις βάρος και να καλείς τους άλλους ισοδυνάμους να πληρώσουν, αν αυτές μήπως είναι και διχαστικού τύπου αποφάσεις. Ειλικρινά σας το λέω. Να διερωτηθούν παράκληση οι δικαστές τους οποίους σέβομαι, αν έχουν δικαίωμα να δικαιώνουν μερίδες κοινωνικές εις βάρος των υπολείπων. Αυτό, επειδή ξέρω το ήθος των Ελλήνων δικαστών, που πλην ελαχίστων εξαιρέσεων τηρούν τον όρκο τους και σέβονται την αποστολή τους, εάν έχουν το δικαίωμα να εκδίδουν διχαστικού τύπου αποφάσεις που στρέφουν τη μία κοινωνική τάξη εις βάρος της άλλης. Εγώ σαν πολιτικός τάσσομαι υπέρ του να επιστραφούν τα χρήματα στους ένστολους, γιατί τους αγαπώ. Γιατί δεν θα ψήφιζα ποτέ να τους κόψουμε τα χρήματα αυτά. Δεν θα ψήφιζα όμως ούτε για τον αγρότη να του κόψω, ούτε για τον απλό συνταξιούχο, για κανέναν δεν θα ψήφιζα. Θα ζητούσα πρώτα νοικοκύρεμα, να κοπούν οι ασωτείες, να κοπούν οι σπατάλες, να κοπούν τα προνόμια και δι' αυτού του τρόπου να λυθεί το οικονομικό πρόβλημα της χώρας. Να πληρώσουν οι έχοντες, οι πλούσιοι. Θα εφεύρισκα άλλους τρόπους και όχι τον εύκολο τρόπο δανειζόμαστε ή τον εύκολο τρόπο σου κόβω το μισθό και τη σύνταξη. Γι' αυτό στο ερώτημα αυτό απαντάω ναι, στηρίζω την επιστροφή των χρημάτων στους ενστόλους, γιατί δεν θα ψήφιζα ποτέ υπέρ του να τους κόψουν και σε αυτούς και στον υπόλοιπο κόσμο χρήματα. Αυτό θα το έκανα αν ήμουν υπουργός, βουλευτής, πρωθυπουργός, οτιδήποτε, το να κοπούν χρήματα από Έλληνες πολίτες, θα το έκανα αν ήταν ανάγκη πια πρώτον πυλώνο Μωάμεθ να καταλάβει την Αθήνα. Για να καταλάβετε δηλαδή ότι εμείς στην πολιτική πρέπει να βρίσκουμε άλλους τρόπους λύσης των προβλημάτων και όχι τους εύκολους των δανεικών, γιατί τα δανεικά σημαίνουν να μείνει η χώρα ανεξάρτητη, ή το να κόβουμε από τους πολίτες μισθούς και συντάξεις, που σημαίνει ότι τους πολίτες τους εκτροχιάζουμε από τον προγραμματισμό τους, διότι ο ένας που παίρνει μισθό 1.500 και έχει υπογράψει ένα γραμμάτιο 1.200, αυτός όταν του κόψει η σύνταξη πρέπει να πάει να αυτοκτονήσει. Και είμαι σίγουρος ότι πολλές των αυτοκτονιών αναφέρονται σε περιπτώσεις που, ανθρώπων που έχουν αξιοπρέπεια, που επειδή κόπηκαν τα εισοδήματά τους δεν μπορούν να δουν την κοινωνία.
Δηλαδή έτσι πιστεύω. Όταν ένας έχει υπογράψει υποχρεώσεις και μετά ο άλλος του κόβει το μισθό για τη σύνταξη που τα θεωρούσε δεδομένα ως χθες αυτά, τον βγάζεις από την τροχιά, δεν βγάζεις το τρένο από την τροχιά και τρένο μόνο επί τροχιάς βαδίζει. Το τρένο δεν έχει τη δυνατότητα να πάει όπως το αυτοκίνητο, δεν έχει από κάτω λάστιχα. Και να πω και κάτι άλλο τώρα με το θέμα το φλέγον το τελευταίο με τις καθαρίστριες, με τις αυτές που έχουν συγκεντρωθεί και που διεκδικούν, ας πούμε, να επαναπροσληφθούν, κύριε Πρόεδρε. Θα ήθελα λίγο κάτι να πω πάνω σε αυτό. Θα μπορούσε να γίνει η διαθεσιμότητα με άλλους τρόπους, δηλαδή κατευθείαν με αξιολόγηση και με αξιοκρατία, εφόσον πρέπει να φύγει κάποιος. Μιλάω για τις καθαρίστριες αυτές. Εφόσον τους βγάζεις στο δρόμο και λες ότι πρέπει να απολυθούν τόσοι, μοιραίο είναι να φέρεις τον άλλον σε αυτές τις καταστάσεις, ενώ υπήρχε άλλος τρόπος να πετύχεις αυτό που θέλεις να πετύχεις αξιοκρατικά, και δηλαδή να υπάρχει ένα όργανο εξ αρχής όμως, το οποίο να πει, παιδιά, κοιτάξτε να δείτε, θα γίνουν κάποιες αξιοκρατικές καθαρίστρες. Μισό λεπτό. Εάν εργάζεσαι σωστά, αν είσαι στην ώρα σου. Όχι, δεν μιλάω αυτό. Ποιος είναι συνεπής. Αν καθαρίζουν με τη σκούπα καλύτερα. Κοιτάξτε να δείτε, δεν είναι μόνο το θέμα αυτό. Υπάρχει ο άλλος που είναι εργατικός, που έρχεται στην ώρα. Αυτές με μέσο μπήκαν όλες. Μα επειδή ακριβώς αυτό είναι με μέσο και επειδή τους βάλανε, δεν θα πρέπει λοιπόν έτσι όμως, επειδή η ηθική αυτούργη είναι αυτοί που τους βάλανε. Να μην τους. Μισό λεπτό. Να μην τους βάζανε. Τη στιγμή όμως που τους βάλανε, θα έπρεπε να σκεφτούν να βάλουν. Συγγνώμη. Να βάλουν το μυαλό τους να δουλέψει έναν άλλον τρόπο, πιο ευέλικτο, να μπορέσουν με τρόπο και ωραίο να βγάλουν κάποιους από αυτούς που δεν αξίζουν. Και δεν λέμε μόνο στις γνώσεις όταν αξίζει κάποιος. Αξίζει κάποιος γενικά σαν εικόνα, σαν άνθρωπος. Πώς θα το κρίνει? Να υπάρξει ένα όργανο, αυτό που λένε τώρα, που θα κάνουν και για τους πανεπιστημιακούς γραμματείς αξιολόγηση. Η αντίστοιχη αξιολόγηση σε λίγο χρονικό διάστημα να γίνει και για αυτούς. Δεν μπορείς να τους βγάζεις στον δρόμο. Πιστεύετε ότι θα γίνει ποτέ αξιολόγηση? Εγώ δεν θα. Και τι είδους. Σε τι κόμμα ανήκουν? Ακριβώς. Δεν το πιστεύω. Τι να πιστέψω, κύριε Πρόεδρε? Τι να πιστέψω? Πάλι στα ίδια θα γυρίσουμε. Όμως όταν κατεβάζεις. Ο Μητσοτάκης, η οικογένεια Μητσοτάκη, προσέξτε, ο Κούβελος, ο άντρας της Ντόρας, είναι πρόεδρος της Ολυμπιακής ΔΟΕ, πώς λέγεται, κάποια επιτροπή Ολυμπιακών Αγώνων. Ολυμπιακών Αγώνων. Είναι πρόεδρος. Λοιπόν, κύριε, όπως και αυτός, παίρνει και αυτός το μισθό του από εκεί. Αφήστε τώρα. Η Ντόρα είναι βουλευτίνα. Ο Μητσοτάκης παίρνει 3 συντάξεις. Κύριε Πρόεδρε, δεν με ενδιαφέρει τι κάνουν αυτοί. Δημοσιογράφου και πρωθυπουργού. Ναι. Ο γιος της Ντόρας. Αυτό να το βλέπουν οι πολίτες. Δεν με ενδιαφέρει. Οι πολίτες τους ψηφίζουν. Η οικογένεια Μητσοτάκη είναι όλοι. Ναι, οι πολίτες να το βλέπουν αυτό. Εμένα δεν με ενδιαφέρει τι κάνουν. Η Αλεξάνδρα, η άλλη, η αδερφή της Ντόρας, έχει την Actionaid, μια ΜΚΟ, και παίρνει 4 εκατομμύρια το χρόνο από το Υπουργείο Εξωτερικών. Καλά κάνει αυτό που ψηφίζει ο κόσμος. Πίνει το αίμα της Ελλάδος η οικογένεια Μητσοτάκη. Και εσείς περιμένετε ο Κυριάκος να κάνει σωστή αξιολόγηση και να βάλει κριτήρια αυτά? Όταν τους βγάζεις στο δρόμο, δημιουργείται ένταση και είναι κατά της όλης κατάστασης. Καταλάβατε? Δημιουργούνται καταστάσεις, ενώ μπορείς με ωραίο τρόπο. Είδατε τι απάντηση? Θα ήμουν ο ευτυχέστερος των υπουργών αν οι ξένοι μας άφηναν να μην απολύσουμε κανένα. Ναι, ωραία απάντηση. Δηλαδή έριξε στους ξένους. Δεν είναι ωραίο πράγμα να ρίχνουμε. Έτσι κι αλλιώς και η ελληνική κοινωνία στη Μέρκελ δεν έχει ρίξει το ανάθεμα. Άρα εμείς δεν αξίζουμε σαν άνθρωποι να διαχειριστούμε τα του οίκου μας. Ο εύκολος τρόπος να φεύγουν από πάνω μας οι ευθύνες. Ναι, να τα ρίχνουμε σε κάποιον άλλο. Να τα ρίχνουμε στον ξένο. Έτσι κι αλλιώς η Ελλάδα. Μου θυμίζουν παιδάκια, δεν με χτύπησε, με χτύπησε ο άλλος. Η Ελλάδα για την κρίση που αντιμετωπίζει. Ευθύνες εντός Ελλάδος δεν έχουν ρηχτεί ακόμη. Και τις έχει ρίξει όλες τις ευθύνες στη Μέρκελ. Αυτό είναι αδυναμία. Όλοι οι δημοσιογράφοι, ο Τράγκας, άμα τους εκπομπές, όλοι
Όλοι λένε ότι... Φταίει η Μέρκελ. Από εγωισμό και μόνο δεν δεχόμαστε. Βγαίνει λοιπόν και ο Μητσοτάκης ο Κυριάκος και λέει: θα ήμουν ευτυχέρος των Υπουργών αν δεν γινόταν καμία απόλυση. Πετάω τον μπαλάκι αλλού. Στη Μέρκελ. Άρα τα μπαλάκια όλα στη Μέρκελ έχουν πάει. Μην έχετε. Γιατί? Για να αθωωωθεί το ελληνικό πολιτικό σύστημα. Για να αθωωωθούν οι εντός Ελλάδος ένοχοι. Γι' αυτό δεν μας αφήνουν την Ένωση Κεντρών να μιλάμε καθόλου στις τηλεοράσεις. Γιατί λέμε την αλήθεια. Ναι. Φέρνουμε τις ευθύνες εκεί που ανήκουν και στενοχωρούμε. Και αυτό δεν αρέσει. Στενοχωρούμε ένα σύστημα. Σου λέει, αφού όλοι συμφωνούν με την άποψη ότι φταίει η Μέρκελ, θα αφήσουμε τον κύριο Λεβέντη να βγαίνει να λέει ότι έπρεπε να είναι φυλακή ο Καραμαλής, ο Γιώργος Παπανδρέου, ο Σιμίτης. Θα αφήσουμε έναν άνθρωπο να θυμίζει την αλήθεια. Αυτό... Αν μπορούσαν και να με είχαν σκοτώσει θα το είχαν κάνει. Αυτό βέβαια. να το κρίνουν οι πολίτες. Έχουν τέτοια ατιμία η εντιεξουσία, τέτοια ατιμία, που αν μπορούσαν να με δουν σε ένα λάκκο, ευχαρίστως θα το έκαναν και μετά θα βγαίναν και θα λέγαν τι καλός ο Λεβέντης, έλεγε την αλήθεια, αφού ήταν βέβαιοι όμως ότι το στόμα μου είχε κλείσει. Ο μόνος που τα είπε από τόσο καιρό πριν. Αυτό λένε τώρα. Και το λένε ακόμη αυτοί. Ζώντος του Λεβέντη τα λένε. Αλλά αυτή είναι η κατάσταση, δυστυχώς. Δεν ξέρω εάν ρωτάει ένας κύριος, όσοι γραφτήκατε στην Ένωση Κεντρών μέσω διαδικτύου, δεν παίρνετε κανένα έγγραφο ότι γίνεται δεκτή η εγγραφή σας. Μπορείτε απευθείας να επικοινωνείτε με το τηλέφωνο 6944 39 44 37. Ξαναλέω 6944 39 44 37. Και έχετε κι εσείς υποχρέωση όλοι πλέον να συστήνετε και σε άλλους φίλους σας να εγγράφονται πάλι μέσω ίντερνετ, μπαίνοντας στο αντιδιαπλοκή.gr. Κοιτάτε εκεί και βλέπετε που λέει εγγραφή μέλους. Συμπληρώνετε τη φόρμα, κάνετε κλικ και την προωθείτε. Και ουσιαστικά από το σημείο εκείνου και μετά θεωρείστε εγγεγραμμένοι μόνο αν υπάρχει πρόβλημα στην εγγραφή σας, λαμβάνετε ειδοποίηση. Αν υπάρχει αντίρρηση. Η μη λήψη εγγράφου δεν πρέπει να σας ανησυχεί, σημαίνει ότι έχει γίνει δεκτή η αίτηση εγγραφής. Αλλά χρειάζεται και κάποια επικοινωνία. Γι' αυτό λέω. Δεν μπορούμε μόνο με το email. Από εκεί και μετά πλέον δεν είναι φυσικάσατε ότι γραφτήκατε και έληξε η υποχρέωσή σας. Από εκεί και πέρα αρχίζει η υποχρέωσή σας. Δηλαδή να συστήνετε και εις άλλους να εγγράφονται. Και να παρουσιαστείτε. Όπου οργανώνεται το κόμμα κάποιες συγκεντρώσεις να προσέρχεστε. Και μέσω ίντερνετ αυτά τα πληροφορήστε. Και έχουμε υπόψη μας να κάνουμε και διάφορες εκδηλώσεις και συγκεντρώσεις. Και πρώτου καλοκαίρι. Θα κάνουμε και μετά βέβαια το Σεπτέμβριο. Γιατί από το Σεπτέμβριο θα έχουμε πολιτικές εξελίξεις πιθανότατα. Και ίσως τέλη Οκτωβρίου με αρχές Νοεμβρίου υπάρχει και το ενδεχόμενο διεξαγωγής εκλογών. Να ξέρετε ότι οι εκλογές δεν έχουν αποκλειστεί και προϋπολογίζονται το αργότερο 4 Νοεμβρίου του 2014 και δεν θα γίνει λόγω εκλογής νέου Προέδρου. Πιστεύω ότι θα εκλεγεί πρώτα νέος Πρόεδρος, θα αλλάξει και ο εκλογικός νόμος και μετά θα εκφυνιδιάσει ο Σαμαράς με εκλογές βουλευτικές. Και θα το κάνει απαντώντας στο ΣΥΡΙΖΑ ότι εκλογές δεν ζητούσατε. Πάρτε τες, θα τις έχετε λοιπόν. Για να τελειώνει με το ΣΥΡΙΖΑ. Αυτό θα κάνει. Και θα ρίξει πάλι το σύνθημα ο Σαμαράς ότι θα έχουμε αστάθεια αν βγει ο ΣΥΡΙΖΑ. Τα γνωστά. Η Ελλάδα έχει σταθερά κολλήσει τώρα την τελευταία τετραετία στο μνημόνιο αντιμνημόνιο, τώρα στη ευρώ όχι. Σταθερότητα και αστάθεια. Και αστάθεια σταθερότητα. Δηλαδή όπερτ αυτό. Η λιθιότητα έχει στο τετράγωνο κοινώς. Δεν έχω τίποτα. Μην το χαρακτηρίζουμε. Πώς αλλιώς. Να χαρακτηρίσω. Όχι, να κλείσουμε με αυτές τις αντίθετες λέξεις. Σταθερότητα. Δράση, αντίδραση. Ομοψυχία, διχόνοια, μνημόνιο, αντιμνημόνιο. Αυτό. Σταθερότητα, αστάθεια, ευρώ ή δραχμή. Είναι ωραίες λέξεις. Και να πάμε να πνιγούμε όλοι μαζί στο φάληρο. Και από ένα τσιμεντόλιθο στο λαιμό μας έκαστος
και να πνιγούμε όλοι στο φάληρο. Κυρία Αρχοντούλη, σας ευχαριστώ. Και εγώ σας ευχαριστώ. Για τη σημερινή σας και ας λάβετε υπόψη αυτά που λέμε εδώ. Να είστε καλά. Να είστε πολιτικό μαραθώνιο. Να είστε καλά. Να θυμίσουμε ότι ο πολιτικός μαραθώνιος μεταδίδεται από το κανάλι Έξτρα κάθε Σάββατο 12.30 με 2.30 το βράδυ και κάθε Δευτέρα πρωί 6.30 με 7.30.